Καλημέρα! Σήμερα, πού θα πάμε? Στη Βιέννη. Σήμερα πάμε στη Βιέννη. Road trip. Πάμε να ετοιμαστούμε. Κάνει flickering και αυτό βγήκα από εκεί. Εδώ δεν κάνει. Μάλλον. Ωραία, ετοιμαζόμαστε. Και φεύγουμε. Και έτσι ξεκινούν οι 5 μέρες στη Βιέννη. Φύγαμε με λεωφορείο από την Μπρατισλάβα που μέναμε πριν και σε 1 ώρα ήμασταν εκεί. Μόλις φτάσαμε Βιέννη. Ο Γιώργος εδώ κλείνει το Vienna Pass για να πάμε σε όλα. Και πάμε τώρα στο Belvedere. Τα καταφέραμε! Πήραμε το Vienna Pass για 6 μέρες και το Vienna Pass αυτό είναι για όλα. Ναι. Για τα πάντα. Πρακτικά, ναι, πρέπει να τρέξουμε. Ελπίζω να τα προλάβουμε να τα δούμε όλα, αλλά θα τα προλάβουμε. Λογικά. Γιατί όχι. Αν έχετε σκοπό να επισκεφτείτε πολλά αξιοθέατα και μουσεία, σας προτείνουμε το Vienna Pass. Υπάρχουν επιλογές για 1, 2, 3 ή 6 μέρες. Εμείς πήραμε το pass για 6 μέρες και με λίγο τρέξιμο καταφέραμε να δούμε όλα τα σημαντικά στις 5 μέρες. Πολύ ωραία, με το που κατεβήκαμε είναι όλα ωραία. Δεν ξέρω. Είναι πιο μεγάλη πόλη από την Μπρατισλάβα. Και βέβαια τα σπιτάκια τα βλέπεις πάλι, τα χρωματιστά. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Ναι, πρέπει να πάμε πιο κοντά, αλλά τα βλέπετε νομίζω. Που είναι χρωματιστά δίπλα-δίπλα. Και ίδια. Φτάσαμε. Το πρώτο αξιοθέατο που επισκεφθήκαμε ήταν το παλάτι Belvedere, το οποίο είναι το πιο γνωστό αξιοθέατο όλης της Βιέννης. Τα έχουμε λίγο παίξει. Είναι χωρισμένο σε 2 κτίρια, το πάνω και το κάτω Belvedere, τα οποία βρίσκονται μέσα σε ένα τεράστιο και πανέμορφο κήπο. Μέσα στα παλάτια αυτά θα θαυμάσετε έργα από το Μεσαίωνα ως τις μέρες μας και να ξέρετε θα χρειαστείτε το λιγότερο 3 ώρες για να το εξερευνήσετε. Μόλις βγήκαμε από το ένα και κατευθυνόμαστε κατευθυνόμαστε στο κάτω. Έχει 2. Να ξέρετε παιδιά, θέλει πάρα πολύ ώρα για να το γυρίσετε όλο. Δηλαδή μπορεί να σας φάει άνετα το 2ωρο. Για να δούμε πώς θα μας φάει το άλλο. Αλλά ήτανε, εντάξει, γεμάτο. Αρκετά περπατήσαμε. Πάμε για καφεδάκι και παραδοσιακά γλυκά. Πήγαμε σε μία από τις πιο γνωστές καφετέρες της Βιέννης και είχε ουρά για να μπεις. Κάτσαμε για καφέ. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Γενικά έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ, να ξέρετε. Το παραδοσιακό γλυκό είναι το στρούντελ, οπότε δοκιμάσαμε ένα στρούντελ με μήλο και ένα παραδοσιακό βιενέζικο στρούντελ με κρέμα. Φτάσαμε. Επόμενη στάση, η Αλμπερτίνα, το διάσημο μουσείο τέχνης της Βιέννης. Φιλοξενεί μία από τις πιο σημαντικές συλλογές μοντέρνας τέχνης της Ευρώπης και θεωρείται ένα από τα καλύτερα μουσεία τέχνης του κόσμου. Μέσα θα μπορείτε να θαυμάσετε πάνω από 1 εκατομμύριο έργα τέχνης
και επίσης να βρείτε και προσωρινές εκθέσεις που διαρκούν 6 μήνες. Οι προσωρινές εκθέσεις που είδαμε εμείς ήταν του Μπασκιά, του Τόνι Κραγκ και του Κλέμεντ. Η Αλμπερτίνα είναι κομμάτι του μεγαλύτερου παλατιού των Αψβούργων και γι' αυτό όποιος την επισκέπτεται έχει την ευκαιρία να δει αναπαλαιωμένα δωμάτια της κατοικίας αυτής. Τελειώσαμε κι αυτό. Και τώρα, λοιπόν, θα πέσουμε καταρχάς μισό λεπτό. Πάμε στο χάβο που... Και τώρα επιτέλους, το περιμένω. Το περιμένω από τη στιγμή που κλείσαμε και βγαίνει. Πάμε στο House of Music. Έφτασε η ώρα για την επίσκεψή μας στο αγαπημένο μου μουσείο, το Μουσείο της Μουσικής. Ήταν το πιο διαδραστικό μουσείο που είχαμε μπει, καθώς και οι 4 όροφοι κρύβουν παιχνίδια και διάφορες δραστηριότητες, με αποτέλεσμα να απολαύσαμε το κάθε λεπτό εκεί και να μην καταλάβαμε καν πότε πέρασαν 2 ώρες. Ο πρώτος όροφος είναι αφιερωμένος στη διεθνούς φήμης φιλαρμονική ορχήστρα της Βιέννης. Το μάθουμε κιόλας απ' έξω. Ας το καλός. Παιδιά είναι... Άμα σε ακουνάκι αυτό. Είναι καταπληκτικό. Και σε κοιτάει κιόλας μόλις μπαίνει. Παιδιά, είναι πάρα πολύ καλό. Καταπληκτικό. Στον δεύτερο όροφο μαθαίνετε τα πάντα για τον ήχο, όπως πώς παράγεται ο ήχος, πώς τον αντιλαμβάνεται ο κάθε ζωντανός οργανισμός και γιατί κάποιους ήχους τους ακούμε ως μουσική. Σαν να είναι πάνω μου τα πουλιά. Μέσα σου. Σαν να είναι από το κινητό μου. Ναι. Καταρχάς δεν ξέρω τι φαίνεται, τι ακούγεται στο... Μην έρθεις εδώ. Όχι, δεν τρελάθηκε. Ναι σου. Ο τρίτος όροφος είναι αφιερωμένος στους μεγάλους συνθέτες και θα βρείτε ξεχωριστές αίθουσες για τον καθέναν από αυτούς. Ο τελευταίος όροφος λέγεται εικονικός μαέστρος και σου δίνει τη δυνατότητα να διευθύνεις την διάσημη ορχήστρα της Βιέννης. Λοιπόν, μόλις γυρίσαμε στο ξενοδοχείο, έχουμε πεθάνει, αλλά εντάξει, ήταν πάρα πολύ ωραία όλα. Το θέμα είναι ότι το κάθε αξιοθέτη στη Βιέννη θέλει 3 ώρες.
Πιθανότατα, ναι. Γιατί έχει τα πάντα μέσα. Και ξεκινάει η δεύτερη μέρα μας. Μετά από ένα χορταστικό πρωινό, φύγαμε για το παλάτι Σενμπρούν, ένα από τα ιστορικότερα παλάτια του κόσμου. Φτάσαμε. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά και δεν ξέρουμε από πού να ξεκινήσουμε. Εντάξει, κλείνει 5 λογικά. Θα προλάβουμε. Το παλάτι Σενμπρούν βρίσκεται έξω από το κέντρο της πόλης, αλλά μην ανησυχείτε, είναι εύκολα προσβάσιμο με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Προσφέρει πάνω από 20 αξιοθέατα και αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να έχετε στο μυαλό σας είναι πως ούτε 2 ολόκληρες μέρες δεν είναι αρκετές για να το εξερευνήσετε. Πρώτα, πήγαμε στο Privy Garden ή αλλιώς τον κήπο του Στέμματος. Ο Γιώργος έμεινε πίσω. Δεν πρέπει να πάμε. Αυτό σου λέει, βρε. Έχει χάρτη εκεί. Ο Γιώργος απλά βλέπει και χάνεται και ξερευνά. Αφού κάναμε αρκετή βόλτα εκεί, απολαύσαμε το Apple Strudel Show. Ανά μία ώρα υπάρχει ένα show αφιερωμένο στα διάσημα στρούντελ της Αυστρίας, όπου ένας ζαχαροπλάστης δείχνει πώς να φτιάξετε μόνοι σας το αυθεντικό αυστριακό στρούντελ. Το show κρατάει περίπου μία ώρα και αν έχετε το Vienna Pass, σας δίνουν δωρεάν να δοκιμάσετε ένα κομμάτι παραδοσιακού στρούντελ. Από την αρχή που το είχαμε δει, θέλαμε πάρα πολύ να πάμε και πραγματικά άξιζε τον κόπο. Κοίτα εδώ. Πω, άπλα, Αυτά είναι. Πω. Ο Γιώργος πάλι χάνεται. Δεν χάνομαι. Εντάξει, είσαι ίδιος εδώ πέρα, είσαι πράσινος όλο. Με κοιτάξτε, παιδιά. Έχει ντυθεί ο χαμαλέοντας έτοιμος. Εδώ θα μείνω το βράδυ. Παιδιά, πού είμαστε? Οκ. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Μετά από πολλές βόλτες στην πίσω πλευρά του παλατιού, η οποία αποτελεί το μεγαλύτερο ανοιχτό χώρο, φτάσαμε στον ζωολογικό κήπο. Ο ζωολογικός κήπος της Βιέννης είναι ο παλαιότερος ζωολογικός σε όλο τον κόσμο και θεωρείται ως ο καλύτερος της Ευρώπης. Το Γιώργο τον έχασα. Δεν ξέρω αν τον έφαγε κάνα πουλί. Εντάξει, έρχεται. Πόσο μικρά είναι. Είναι πάρα πολύ μικρά. Έφυγε και πάει πολύ γρήγορα, παιδιά. Ωραία, το ψάχνω. Να σας το δείξω. Για όλα και είναι, είδες. Δες. Τρέχει εν τω μεταξύ. Φιλοξενεί 700 είδη ζώων, κάποια από τα οποία είναι προς εξαφάνιση, και πιο συγκεκριμένα φιλοξενεί πάνω από 8.500 ζώα. Να με. Ο ζωολογικός κήπος της Βιέννης είναι από τους λίγους σε όλο τον κόσμο που φιλοξενούν πάντα και ο μόνος που βοήθησε στην αναπαραγωγή και αποτροπή εξαφάνισής τους. Δίπλα στο ζωολογικό κήπο υπάρχει το Desert Experience, ένα θερμοκήπιο φτιαγμένο για να ζήσεις την εμπειρία της ερήμου. Θα βρείτε διάφορα είδη φυτών και ζώων που συναντώνται στην έρημο και να είστε προετοιμασμένοι. Κάνει πολύ ζέστη. Όπως είπαμε και πριν, το παλάτι Σενμπρούν χρειάζεται πάρα πολλές ώρες για να το εξερευνήσετε. Μόνο για αυτά που σας δείξαμε μέχρι τώρα, σκεφτείτε πως πήγε βράδυ και το παλάτι έκλεινε και έπρεπε να φύγουμε. Οπότε γυρίσαμε, φάγαμε κάτι και πέσαμε ξεροί.
Η επόμενη μέρα ξεκίνησε με βόλτα στη διάσημη εκκλησία του Καρόλου, στην οποία θα ξαναπηγαίναμε το βράδυ γιατί είχαμε κλείσει εισιτήριο για να απολαύσουμε ένα υπέροχο κονσέρτο. Ο ναός του Αγίου Καρόλου είναι η πιο όμορφη μπαρόκ εκκλησία της Βιέννης. Χτίστηκε 1 χρόνο μετά το τέλος της Πανούκλας προς τιμήν του Αγίου Καρόλου, που πιστευόταν πως θεράπευε τον κόσμο από την αρρώστια αυτή. Παιδιά, εδώ θα έρθουμε και το βράδυ. Πήραμε τα εισιτήριά μας. Καλά, ο Γιώργος βγάζει ακόμα. Δεν δίνει σημασία. Τι να κάνω, ρε παιδιά. Για να τα δείτε εσείς μετά. Είμαστε εδώ, στο Karlskirche, το λέω σωστά. Και θα έρθουμε βέβαια και το βράδυ. Ήρθαμε πιο πολύ για να πάρουμε τα εισιτήριά μας. Γιατί θα πάμε στο... Ναι, ο Γιώργος βγάζει θεραπείες. Πού θα πάμε, Γιώργο? Θα πάμε στις 4 εποχές του Βιβάλντι. Το πόσο όμορφη είναι από μέσα θα το δείτε σε λίγα λεπτά. Το επόμενο αξιοθέατο της ημέρας ήταν το ανάκτορο Hofburg. Ένα από τα μεγαλύτερα συμπλέγματα παλατιών του κόσμου και το μεγαλύτερο παλάτι των Αμπσβούργων. Πρόκειται για το πρώην κύριο αυτοκρατορικό ανάκτορο της δυναστείας των Αμπσβούργων και από το 1946 αποτελεί την κύρια κατοικία και τον χώρο εργασίας του Προέδρου της Αυστρίας. Μέσα στο ανάκτορο θα βρείτε πολλά αξιοθέατα, τα κυριότερα από τα οποία είναι το Μουσείο της Σύσης, η Ισπανική Σχολή Ιππασίας, τα αυτοκρατορικά διαμερίσματα, το Αυτοκρατορικό Θησαυροφυλάκιο, η Εθνική Βιβλιοθήκη, καθώς και η Αλμπερτίνα που είχαμε δει την πρώτη μέρα. Το πρώτο που επισκεφθήκαμε ήταν το Αυτοκρατορικό Θησαυροφυλάκιο, το οποίο είναι γεμάτο με βασιλικά και εκκλησιαστικά εκθέματα χιλιάδων χρόνων. Τα περισσότερα εκθέματα που υπάρχουν στις 21 αίθουσές του συλλέχθηκαν ανά τους αιώνες από τη δυναστεία των Αμπσβούργων. Τα επόμενα που επισκεφθήκαμε ήταν το Μουσείο της Σύση και τα αυτοκρατορικά διαμερίσματα, που δυστυχώς δεν επιτρεπόταν να αποθανατήσουμε με την κάμερα. Να ξέρετε, μέσα θα βρείτε δωμάτια που αναπαριστούν το αυτοκρατορικό ανάκτορο, όπως θα ήταν διακοσμημένο τον 19ο αιώνα, και επίσης υπάρχει ακουστική ξενάγηση για να μάθετε την παραμικρή λεπτομέρεια για τη Σύση και τον οίκο των Αμπσβούργων. Παιδιά, μόλις τώρα βγήκαμε. Δεν μπορούσαμε να βγάλουμε καμία φωτογραφία ούτε βίντεο. Κρατάει πάνω από ώρα. Σου δίνουν guide, τέλος πάντων, να ακούς. Τα βλέπεις όλα. Όλα τα πάντα. Αξίζει πραγματικά. Δεν ξέρω. Βλέπεις πάρα πολλά πράγματα. Και τώρα έχουμε χρόνο και θα πάμε στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, αν προλάβουμε. Και ελπίζω να προλάβουμε. Τρέχουμε. Είναι λίγο τεράστια πόλη. Και ενώ λες, στο χάρτη το βλέπεις και λες, αλλά μωρέ, σε 10 λεπτά θα είμαι εκεί, είσαι πάντα σε 40 λεπτά. Στο ίδιο μέρος. Ναι, είμαστε στο ίδιο μέρος. Στο κτίριο. Στο ίδιο κτίριο, ναι, ισχύει. Αλλά μπορεί να είναι. Αλλά είναι παλάτι. Μισή ώρα περπάτημα. Είναι παλάτι κυριολεκτικά. Πού είναι μωρέ αυτοί που παίζουνε? Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Βιέννης είναι ένα από τα μεγαλύτερα μουσεία της Αυστρίας και έχει 30 εκατομμύρια εκθέματα. Είναι χωρισμένο σε ενότητες και η πρώτη που βλέπει κανείς είναι αφιερωμένη στα πετρώματα που συναντώνται στη γη. Τι σου λέει πόσο ραδινού είναι? Μέσα στο μουσείο, στην αίθουσα που βλέπετε, παρουσιάζεται η μεγαλύτερη συλλογή μετεωριτών του κόσμου.
εκτίθενται 1100 μετεωρίτες, καθώς και χώμα από τη σελήνη. Στη συνέχεια, βλέπει κανείς εκθέσεις που παρουσιάζουν τη γήινη ιστορία και πιο συγκεκριμένα την εξέλιξη της ζωής στον πλανήτη μας. Δεν θα μπορούσε να μην υπάρχει και μία ενότητα αφιερωμένη στους δεινόσαυρους. Με το που μπαίνεις, βλέπεις στην αίθουσα ένα βάθρο με ολοκληρωμένους σκελετούς από 3 διαφορετικά είδη. Η τελευταία ενότητα αφορά στην εξέλιξη του ανθρώπου. Δυστυχώς, οι 2 ώρες δεν έφτασαν και το μουσείο έκλεινε, με αποτέλεσμα να μην ανεβήκαμε στον επάνω όροφο, που είχε εκθέματα που αφορούν σε όλα τα είδη ζώων που υπάρχουν στον πλανήτη μας. Μόλις βγήκαμε. Εντυπώσεις, Γιωργάκη. Τι δεν έχω τι να πω. Το λάτρεψα. Κοιτάξτε εδώ, χαρούμενο παιδάκι. Σταμάτα, μη. Πήγε και έπαιξε. Ανακάλυψε τον κόσμο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι πάντα ήθελα να πάω σε ένα κανονικό μουσείο φυσικής ιστορίας. Είμαστε εδώ, το περνάμε τώρα. Πω. Τώρα πάμε για ένα καφεδάκι, να χαλαρώσουμε, γιατί μετά έχουμε το κόνσερτ. Να ξέρετε βέβαια πως η Βιέννη δεν έχει καμία σχέση με την Ελλάδα όσον αφορά τη φράση «πάμε για καφέ», γιατί μάλλον αυτοί πάνε όντως μόνο για καφέ. Στην καφετέρια που πήγαμε, μας έδωσαν ένα μενού που έλεγε πόση ώρα μπορείς να κάτσεις ανάλογα με το προϊόν που παίρνεις. Και αν ήθελες να κάτσεις παραπάνω, πλήρωνες 6 ευρώ το μισάωρο. Φτάσαμε ξανά στο ναό του Αγίου Καρόλου για να απολαύσουμε τη συναυλία. Όπως μπορείτε να δείτε, το εσωτερικό του ναού είναι εξίσου εντυπωσιακό με το εξωτερικό και η ακουστική ήταν απίστευτη. Δεν μπορούσαμε να βγάλουμε βίντεο κατά τη διάρκεια του κονσέρτου, αλλά αν επισκεφτείτε τη Βιέννη, ψάξτε για τυχόν εκδηλώσεις, γιατί πραγματικά είναι μια μοναδική εμπειρία που δεν θα την ξεχάσετε ποτέ και το δέος που αισθάνεστε δεν περιγράφεται. Προφανώς, 11 η ώρα που τελείωσε το κονσέρτο δεν ήταν κανένα εστιατόριο ανοιχτό, επομένως για βραδινό εμπιστευτήκαμε τους ντόπιους που είχαν κάνει ουρά σε μια συγκεκριμένη καντίνα. Καλημέρα. Μόλις ξυπνήσαμε. Και θα πάμε για πρωινό. Περνάμε ξανά από το Belvedere, οπότε θα το ξαναβγάλουμε φωτογραφία. Πω. Ψώνισα πάλι. Πήρα δωράκια. Πολύ χάρηκα. Και συνεχίζουμε. Μετά τα ψώνια μας, το πρώτο αξιοθέατο της ημέρας ήταν το λεγόμενο σπίτι του Μότσαρτ, που υπήρξε η πραγματική κατοικία του. Για μία ακόμη φορά δεν υπετρεπόταν το βίντεο και φωτογραφίες, αλλά αν αγαπάτε την κλασική μουσική και ειδικότερα τον Μότσαρτ, πρέπει οπωσδήποτε να το επισκεφτείτε. Με την ακουστική ξενάγηση θα μάθετε τα πάντα γύρω από τη ζωή και το έργο του Μότσαρτ και υπάρχουν αρκετά εκθέματα, μουσική και βίντεο για να χαραχθούν οι πληροφορίες στη μνήμη σας ακόμα καλύτερα. Στη συνέχεια κάναμε βόλτα στο κέντρο της Βιέννης και σε όλους τους γνωστούς δρόμους της. Ωραία, φίλε. Γιώργο, τι είναι αυτό το τέρας? Η Βιέννη είναι γεμάτη με εντυπωσιακά μαγαζιά και κτίρια και παντού θα βρείτε όμορφες καφετέριες για να κάτσετε και να χαζεύετε τα αξιοθέατά της.
Έτσι κι εμείς πήγαμε για ένα γρήγορο καφεδάκι και γλυκάκι για να χαλαρώσουμε και να πάρουμε δυνάμεις. Το επόμενο αξιοθέατο της ημέρας ήταν το Μουσείο του Φρόιντ. Στο κτίριο αυτό, ο Φρόιντ έζησε 47 χρόνια και έγραψε την πλειονότητα των συγγραμμάτων του. Μέσα εκτίθενται αντικείμενα από την προσωπική του ζωή, καθώς και πίνακες που άσκησαν τεράστια επιρροή στο έργο του. Επίσης, θα βρείτε και έπιπλά του τοποθετημένα ακριβώς όπως τα είχε εκείνος όταν έμενε στο σπίτι αυτό. Ο κάτω όροφος αποτελούσε το χώρο του ιατρείου του και στο κέντρο βρίσκεται το δωμάτιο που εξέταζε τους ασθενείς του. Βγήκαμε. Και εδώ πέρα είναι τα αυτοκολλητάκια που μας βάζουν για να μπούμε και μάλλον ο κόσμος τα αφήνει εδώ. Μάλλον. Είναι ωραίο, είναι λογοτέχνης. Γιώργο, να την πάμε, πάμε. Πάμε. Πάμε να φάμε. Πάμε αυτή τη φορά να δοκιμάσουμε δικά τους, έτσι, τοπικά. Να φάμε κανένα σνίτσελ, ρε παιδί μου. Και δεν ξέρω που είμαστε, απλά είδαμε ότι είχε πολλές καντίνες και προχωράμε. Η βραδιά μας τελείωσε με ένα χορταστικό δείπνο σε ένα γνωστό εστιατόριο που πάντα περιμένεις αρκετή ώρα στην ουρά για να μπεις και φυσικά διαλέξαμε αυθεντικό βιενέζικο σνίτσελ. Για γλυκό, πήραμε παραδοσιακά αυστριακά pancakes με κρέμα και σταφίδες. Εξωτερικά μοιάζει περισσότερο με τη δική μας κρέπα και η γεύση ήταν αρκετά ενδιαφέρουσα. Πάμε πολύ καλά. Σκάσαμε. Και τώρα θα κάνουμε βολτίτσα. Και θα γυρίσουμε σιγά σιγά. Γιατί είμαστε κουρασμένοι. Και θα συνεχίσουμε αύριο. Ξυπνήσαμε και φύγαμε για την όπερα. Μιας και ήταν η τελευταία μας μέρα, ξυπνήσαμε νωρίς για να προλάβουμε να δούμε ό,τι αφήσαμε. Πρώτη μας στάση, η κρατική όπερα της Βιέννης, η οποία είναι μία από τις σημαντικότερες όπερες και έχει το μεγαλύτερο ρεπερτόριο σε όλο τον κόσμο. Παιδιά, δεν ξέρω τι φάση, ενώ έχουμε ήδη εισιτήριο, πρέπει να περιμένουμε στην ουρά. Τέλεια! Τελικά δεν πήρε ούτε 5 λεπτά να πούμε. Ναι. Και είμαστε μέσα. Ξεκινάμε που να είναι. Η πρώτη αίθουσα που είδαμε κατά την ξενάγησή μας ήταν η κεντρική αίθουσα των παραστάσεων. Στη συνέχεια, επισκεφθήκαμε την λεγόμενη αίθουσα του Μάλερ, η οποία είναι διακοσμημένη με ταπετσαρίες από σκηνές του μαγικού αυλού του Μότσαρτ. Το φουαγέ που βλέπετε τώρα ήταν το πιο εντυπωσιακό, καθώς είναι αφιερωμένο στην τέχνη της όπερας και παντού γύρω σου υπάρχουν πρωτομές από τους γνωστούς συνθέτες και μαέστρους. Το τελευταίο πράγμα που βλέπεις στην ξενάγηση είναι οι καλύτερες και ακριβότερες θέσεις της όπερας. Σκεφτείτε πως το εισιτήριο για μια θέση εκεί κοστίζει πάνω από 200 ευρώ, ενώ ένα απλό εισιτήριο κοστίζει γύρω στα 30. Τελειώσαμε και το guided tour. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και τώρα συνεχίζουμε. Το σέμι που δεν το προλάβαμε την προηγούμενη φορά γιατί ήταν τεράστιο. Ξαναφτάσαμε λοιπόν στο Σέβο. Πάμε να πάρουμε εισιτήριο για το... Παιδιά, να ξέρετε, δεν φτάνουν οι μέρες στη Βιέννη. Έχουμε πάει 5 μέρες τώρα. Αυτή είναι η πέμπτη, ναι. Και δεν φτάνουνε. Αλλά εντάξει. Τσούκου τσούκου τα καταφέραμε. Αν θες να τα δεις όλα. Ναι. Αν θες να δεις μάλλον πάρα πολλά πράγματα. Ναι, εμείς θέλαμε να τα δούμε όντως όλα τα σημαντικά. Όλα, ναι. Και θα προσπαθήσουμε να πάμε και στο Μουσείο της Τεχνολογίας, Τεχνολογίας. αν προλάβουμε, που είναι εδώ κοντά. Έτσι Τσούκου, λέει τσούκου. τουλάχιστον. Αν είναι Ναι, 10 παιδιά, χιλιόμετρα. είναι λίγο μεγάλη η πόλη. Πρώτα, επισκεφθήκαμε το Αυτοκρατορικό Μουσείο των Αμαξών. Μέσα θα έχετε την ευκαιρία να θαυμάσετε πάνω από 600 αντικείμενα της βιενέζικης ελίτ. Πέρα από πάρα πολλές άμαξες, θα δείτε προσωπικά αντικείμενα της αυτοκράτηρας Σίση, καθώς και στρατιωτικές φορεσιές του αυτοκράτορα Φραγκίσκου Ιωσήφ.
συνέχεια μπήκαμε μέσα στο κεντρικό κτίριο και θαυμάσαμε την αρχιτεκτονική και διακόσμηση των αυτοκρατορικών δωματίων. Για μία ακόμη φορά, δεν επιτρέπονταν οι φωτογραφίες και τα βίντεο και για την ενημέρωσή σας η ξενάγηση κρατάει το λιγότερο 2 ώρες και μαθαίνεις τα πάντα για την ζωή των Αμπσβούργων στη θερινή τους κατοικία. Προσωπικά σας το προτείνουμε καθώς θα δείτε 40 δωμάτια διατηρημένα στην αρχική τους μορφή και η ακουστική ξενάγηση είναι πολύ ικανοποιητική. Μόλις βγήκαμε από το Grand Tour στο Σέμπρουν και τώρα θα πάμε στο Τεχνικό Μουσείο της Βιέννης. Προλάβαμε. Το τεχνολογικό. Ναι, τεχνολογίας. Εντάξει, προλάβαμε τελικά. Γιατί όλα κλείνουν 6, Ναι. να ξέρετε. Και μπορεί να προλάβετε να τα κάνετε όλα μέχρι τις 6. Και είναι και όλα τεράστια και Ναι, γεμάτα. ναι. Θέλουν 2 ώρες. Και θέλουν 2 ώρες τουλάχιστον, 3. Το Μουσείο Τεχνολογίας της Βιέννης παρουσιάζει τα πάντα γύρω από την ανθρώπινη ευρηματικότητα και την τεχνολογική πρόοδο. Στους 4 ορόφους του μπορεί κανείς να δει πολλές μόνιμες αλλά και προσωρινές εκθέσεις που αφορούν στην επιστήμη, την ενέργεια, τη μουσική, την καινοτομία και γενικότερα την εξέλιξη από τη βιομηχανική επανάσταση μέχρι τις μέρες. Πήγαινε λίγο πιο γρήγορα. Τρελαίνεσαι. Απλά πάμε εδώ. Για πάμε, 1.400 κιλά. Θα σπάσει το τζάμι στην άκρη. Το μουσείο αυτό είναι πάρα πολύ διαδραστικό. Κάθε θεματική ενότητα έχει τουλάχιστον ένα διαδραστικό έκθεμα. Μετά από μια κουραστική μέρα, τι καλύτερο από ένα πεντανόστιμο φαγητό. Τελευταίο βράδυ στη Βιέννη, έπρεπε οπωσδήποτε να ξαναπάρουμε ένα σνίτσελ. Δυστυχώς, όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν και έπρεπε να επιστρέψουμε. Ξεκινήσαμε. Δυστυχώς έχω. Πήραμε και πραγματάκια και είμαστε έτοιμοι. Τελικά παίρνουμε κι άλλα. Τουλάχιστον πήραμε αρκετά σουβενίρ για να θυμόμαστε πάντα τις στιγμές που περάσαμε στην πανέμορφη αυτή πόλη. Τα λέμε στο επόμενο ταξίδι μας. Bye!